Ένταση και επεισόδια σημειώθηκαν το πρωί στους αμπελοκήπους όταν οδηγοί, εκνευρισμένοι από την ταλαιπωρία λόγω του αποκλεισμού δρόμων, επιτέθηκαν στους μαθητές. Τι θες εσύ, μωρί, τι θες εδώ, τι θέλεις εδώ, με το τσιγάρο στο χέρι. Υπήρξαν βέβαια και αρκετοί οδηγοί που συμφώνησαν με τις κινητοποιήσεις. Περιμένετε να περάσετε. Περιμένετε να περάσετε. Με τα παιδιά συμφωνείτε πάντως. Συμφωνείτε, φίλε, τώρα από να περάσετε. Συμφωνούμε να πούμε. Σας αφήσουμε να περάσετε άμα θέλετε. Συμφωνείτε, εντάξει. Συμφωνείς, ωραίος, ρε. Ο αντιτέλειος. Νέρος οδηγός επιχειρεί με το αυτοκίνητό του να σπάσει το μπλόκο που έχουν κάνει οι μαθητές του 7ου Λυκείου Καλαμαριά στην οδό Αδριανούπολος. Προς στιγμή τα πνεύματα ανάβουν. Τελικά το αυτοκίνητο περνά μέσα από τους μαθητές. Άλλοι οδηγοί παρακάπτουν τον μπλόκο περνώντας πάνω από το πεζοδρόμιο. Δεν είναι δυνατόν να κορνάρουν λεωφορεία μεγάλα και να είναι 200 άτομα στο δρόμο και να χτυπάνε αυτούς τους μαθητές. Οι μαθητές έκλεισαν για 2 ώρες την οδό Αδριανούπολεως προκαλώντας κυκλοφοριακό χάος στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη, σύμφωνα με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, βρίσκονται υποκατάληψη 8 σχολεία. Στις 11 το πρωί, μαθητές από το 5ο Λύκειο Ιωαννίνων απέκλεισαν την Εθνική Οδό Ιωαννίνων Ιγουμενίτσας έξω από το σχολείο τους. Πολλοί οδηγοί που ευνηδιάστηκαν από τον αποκλεισμό του δρόμου αντέδρασαν έντονα. Λογομάχησαν με τους συγκεντρωμένους μαθητές και σημειώθηκαν μικροεπισόδια. Μάλιστα, λίγο έλειψε να τραυματιστούν μαθητές όταν ένας οδηγός ανέπτυξε ταχύτητα με το αυτοκίνητό του και πέρασε μέσα από τον κλειό των μαθητών. Οι μαθητές κράτησαν κλειστό το δρόμο για μισή ώρα. Στο 4ο Λύκειο, οι μαθητές που αντιδρούν στην εκπαιδευτική μεταρρύθμιση ξέσπασαν το πρωί όταν βρήκαν μια φωτογραφία του Υπουργού Παιδείας Γεράσιμου Αρσένη. Στην αρχή επιχείρησαν να την κάψουν. Δεν τα κατάφεραν όμως και πέταξαν πάνω στη φωτογραφία αυγά, καφέδες και αποτσίγαρα. Στην Άρτα, στο σχολικό συγκρότημα του 5ου Λυκείου που τελεί υποκατάληψη, το πρωί επενέβη ο εισαγγελέας. Αστυνομικοί και πυροσβέστες ήταν έτοιμοι να κόψουν με αλυσοπρίωνο την αλυσίδα της πόρτας όταν οι μαθητές πίστηκαν και την άνοιξαν. Ήταν στο σχολείο δύο περιπολικά, δύο αυτοκίνητα της ασφάλειας. Ανοίξαν το σχολείο, λες και ήμασταν ο Σόριν Ματέι. Το πρωί οι μαθητές απέκλεισαν για 3 ώρες τη λεωφόρο Κνωστού και τους γύρω δρόμους με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μεγάλο κυκλοφοριακό πρόβλημα. Τα αυτοκίνητα είχαν σχηματίσει ουρά 1 χιλιόμετρου και οι τροχονόμοι καθοδηγούσαν τους οδηγούς από παρακαπτήριους δρόμους. Την ίδια ώρα στο 8ο Λύκειο οι όροι αντιστράφηκαν. Αγανακτισμένοι γονείς έβγαλαν έξω από το σχολείο τους μαθητές που συνέχισαν την κατάληψη και κατέλαβαν οι ίδιοι το σχολικό κτίριο. Σε παρακαλώ, δεν κάνω διάλογο. Δεν κάνω διάλογο. Τη Δευτέρα το βράδυ. Τη Δευτέρα το βράδυ. Πού είσαστε κάτω. Πού είσαστε κάτω στον δρόμο. Λίγο πριν τις 12 το μεσημέρι οι μαθητές έκαναν πορεία και προσπάθησαν να καταλάβουν και πάλι το σχολείο χωρίς όμως αποτέλεσμα. Στη συνέχεια φώναξαν συνθήματα κατά της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης και του Υπουργού Παιδείας και έψαλαν τον εθνικό ύμνο. Σήμερα στην Κρήτη τελούν υποκατάληψη περισσότερα από 30 σχολεία και στους 4 νομούς του νησιού. Ενώ οι μαθητές έχουν προγραμματίσει παγκρίτιο συλλαλητήριο την Παρασκευή το πρωί στο Ηράκλειο.
το παιδί σου 12 χρόνια μπροστά. Όχι, εγώ το ζήτησα. Το στείλα κι εγώ, ένα μήνα, τέλος. Γονείς εναντίον μαθητών, γονείς εναντίον γονέων. Αυτή ήταν η εικόνα στις 8 το πρωί, έξω από το 7ο γυμνάσιο της Κέρκυρας που βρίσκεται υποκατάληψη. Η ένταση δημιουργήθηκε όταν αγανακτισμένοι γονείς, οι οποίοι προσπαθούν να βρεθεί λύση για τα παιδιά που δεν επιθυμούν να συμμετέχουν στις καταλήψεις, ήρθαν αντιμέτωποι με κάποιους άλλους, οι οποίοι υποστηρίζουν τις κινητοποιήσεις των μαθητών. Άσε τώρα ότι προστατεύσουμε να το παιδί σου. Αυτά να πάνε να τα πεις καμιά νου ελληνόγημενα, ναι. Οι γονείς πρότειναν στο 15μελές να γίνει και νέα γενική συνέλευση. Αύριο θα κάνουμε μια γενική συνέλευση για να ψηφίσουν τα παιδιά τις 9 ώρα το πρωί και παρακαλώ όλους τους μαθητές να είναι στο σχολείο. Η απόφαση των μαθητών δεν ικανοποίησε τους γονείς, οι οποίοι έφυγαν από το σχολείο και πήγαν στον νομάρχη, από τον οποίο ζήτησαν αίθουσα για να κάνουν τα παιδιά τους μάθημα. Μας παρεχώρησε ο κ. Νομάρχης το σχολικό συγκρότημα του 14ου Δημοτικού Σχολείου Κέρκυρας, ώστε τα παιδιά του 7ου Γυμνασίου που δεν θέλουν την κατάληψη να μπορέσουν να κάνουν το μάθημα τους αύριο κανονικά. Εμείς αγωνιζόμαστε για το παιδί σου, το καταλαβαίνεις. Όχι, αυτό γυμνάσιο. Είναι, μα έτσι να γίνεται. Να πήγαινε στο Λύκειο, να σου έκανε. Ένταση επικράτησε το πρωί και στο 17ο Γυμνάσιο της Πάτρας. Γονείς λογομάχησαν οι μαθητές όταν τους ζήτησαν να επιστρέψουν στις τάξεις τους. Αμέβρη την Παρασκευή έχει δώσει εντολή το κόμμα. Αργά το μεσημέρι, ο προϊστάμενος εισαγγελίας πνευμελιωδικών Ιωάννης Κωνσταντινόπουλος άσκησε ποινικές διώξεις για τις καταλήψεις σε 10 γυμνάσια και λύκεια της Πάτρας, ενώ ζήτησε να γίνει προκατακτική εξέταση σε άλλα 22 σχολεία της περιοχής. Οι διώξεις που ασκήθηκαν μετά από μηνυτήριες αναφορές που κατέθεσαν στον εισαγγελέα διευθυντές σχολείων αφορούν τις κατηγορίες της διακοπής λειτουργίας δημοσίων υπηρεσιών, της παραμέλειας εποπτείας ανηλίκων και διακεκριμένες κλοπές. Για μένα είναι λάθος. Δεν μπορεί να κάνει δίωξη τώρα σε ένα παιδί 12-13 χρονών. Στην Πάτρα, 32 σχολεία τελούν υποκατάληψη, ενώ ο αριθμός αυτός στην Αχαΐα φτάνει τα 45. Ιδιαίτερα τεταμένη ήταν σήμερα η κατάσταση και σε πολλά σχολεία της Αττικής, όπου συνεχίστηκε ο κλεφτοπόλεμος μεταξύ καταληψιών μαθητών, καθηγητών και γονέων. Η αντιπαράθεση μάλιστα εξελίχθηκε σε αγώνα δρόμου ανάμεσα σε γονείς και μαθητές για το ποιος θα προλάβει να οχυρωθεί στα σχολεία για να αποτρέψει ή να επιβάλλει την κατάληψη. Οι μαθητές έφτασαν στο Λύκειο του Μαρκόπουλου στις 7.30 το πρωί και εκεί βρέθηκαν αντιμέτωποι με τους γονείς τους, οι οποίοι είχαν πάει μισή ώρα νωρίτερα αποφασισμένοι να εμποδίσουν τη συνέχιση της κατάληψης. Οι μαθητές αντέδρασαν και κατηγόρησαν τον διευθυντή του σχολείου ότι αθέτησε την υπόσχεση που τους είχε δώσει να τους παραδίδει κάθε πρωί τα κλειδιά του κτηρίου ώστε να συνεχίσουν την κατάληψη. Σε ένα κλίμα απειλών, με εκρηκτική κατάσταση που μαθητές τρέφονται εναντίον μαθητών, παιδαγωγικά είναι αδύνατον η διαδικασία αυτή να λέγεται μάθημα. Γονείς και καταληψίες μαθητές συγκεντρώθηκαν στο προάβλιο του σχολείου και άρχισαν να ανταλλάσσουν φραστικούς διαξυφισμούς. Όλοι μέσα! Λοιπόν, ανοιχτή η πόρτα! Από νωρίς το πρωί άρχισε και ο Νέας Μύρνης, το οποίο παραμένει κατηλημένο εδώ και ολικό συγκρότημα, ζήτησε από τους μαθητές να παραδίδουν κάθε βράδυ τα κλειδιά, ώστε να προστατευτεί το κτίριο. Όπως γουστάω να κάνετε αυτό που θέλετε, την πλακίτσα το βράδυ στα σχολεία και δεν έχουμε τι να κάνουμε και πάμε και την περνάμε στο σχολείο, άμα λάχιστε πιόμαστε κιόλας, δεν υπάρχει θέμα να γίνει. Θα το λέω ξεκινημένα και όμορφα. Στο πρώτο λύκειο Εγάλεο, γονείς προσπαθούσαν να πείσουν τους καταληψίες μαθητές να αποχωρήσουν. Τα επιχειρήματα από την κάθε πλευρά έδιναν και έπαιρναν. Επιχούντας εμείς φάγαμε ξύλο, όταν σου λέω ξύλο, ξύλο. Και δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει το βράδυ 12 η ώρα για να έχεις εσύ και ο φίλος απέναντι που με κοιτάει και όλα τα παιδιά την ελευθερία σου και τα μαλλιά σου και το πουλάρι σου και το τύσιμό σου το ελεύθερο. Νωρίς το πρωί οι μαθητές του πρώτου λυκείου Νέας Ιωνίας έκαναν πορεία στη λεωφόρο Ηρακλείου κατευθυνόμενοι προς την οδό Κάλβου όπου βρίσκεται το δεύτερο λύκειο στο οποίο οι μαθητές έκαναν κανονικά μάθημα. Έξω από το σχολείο άρχισαν να φωνάζουν συνθήματα, προτρέποντας τους συμμαθητές τους να τους ακολουθήσουν.